Γεια σας και καλώς ήρθατε. Είμαι η Γογό και σήμερα φτιάχνουμε την πιο εύκολη τεμπελοτυρόπιτα για το γιορτινό τραπέζι. Τα υλικά όπως πάντα θα τα βρείτε και στην περιγραφή. Πρώτα, σε ένα μικρό μπολ σπάμε τα αυγά και τα αφήνουμε στην άκρη. Με το χέρι ή με ένα πιρούνι θρηματίζουμε τη φέτα σε ένα μεγάλο μπολ. Στη συνέχεια κόβουμε το βιτάμ σε κυβάκια και το προσθέτουμε στο μπολ μαζί με τα υπόλοιπα υλικά, τα αυγά, το γιαούρτι και το νερό. Αφήνουμε εκτός μόνο το αλεύρι, τη φρυγανιά και το μπέικιν. Ανακατεύουμε πολύ καλά τα υλικά με το χέρι και δίνουμε μεγάλη προσοχή ώστε να αλλιώσουμε σωστά το βιτάμ. Αυτό ήταν και το πιο δύσκολο βήμα. Στη συνέχεια προσθέτουμε πιπέρι και αλάτι. Το πόσο αλάτι θα βάλετε εξαρτάται από το πόσο αλμυρή είναι η φέτα σας. Έπειτα προσθέτουμε σταδιακά το αλεύρι και δεν ξεχνάμε το baking powder. Αφού γίνει αυτό, πασπαλίζουμε ένα πυρέξ με φρυγανιά και αδειάζουμε το μείγμα μέσα. Απλώνουμε πολύ καλά το μείγμα, πασπαλίζουμε με λίγη φρυγανιά ακόμα και είμαστε έτοιμοι για φούρνο. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις τους 180 βαθμούς για περίπου 50 λεπτά, μέχρι να πάρει αυτό το χρυσαφένιο χρώμα. Και η τεμπελοτυρόπιτά μας είναι έτοιμη. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας και σε αυτό το βίντεο και σας ευχόμαστε καλά Χριστούγεννα!